δεύτερη συνεχόμενη εβδομάδα το Love Bites σας στέλνει αγωνιστικούς μαγειρικούς χαιρετισμούς από την ερωτική Κύπρο. Και για δεύτερη συνεχόμενη εβδομάδα μια Κυπριοπούλα φιλοδοξεί να κλέψει τις καρδιές των αντρών που τις μαγειρεύουν. Γεια σας, ονομάζομαι Έλλη Μανώλη, είμαι 21 ετών, γεννήθηκα στη Λευκοσία στην υπέροχη Κύπρο. Και μόλις φέτος ξεκίνησε την τηλεοπτική της καριέρα. Έχω σπουδάσει στη Γαλλία, μετάφραση, γαλλικά, αγγλικά, ελληνικά. Το 2006 έχω λάβει μέρος στον Παγκύπριο Διαγωνισμό Μορφιάς. Πήρα το δεύτερο τίτλο, Miss Κύπρος. Παρουσιάζω μια σατυρική εκπομπή μαζί με κάποια άλλα παιδιά και περνάμε πάρα πολύ ωραία. Αυτοί που σατυρίζετε δεν ξέρω πώς περνάνε. Είμαι μόνιμα εδώ και 5 μήνες. Όπως λέει και η Βύση, η γκόμενά μου, ο γκόμενός μου στην περίπτωση μου, είναι η δουλειά μου. Και αυτή τουλάχιστον αποκλείεται να αργεί στα ραντεβού σας. Δεν με ενδιαφέρουν τα χρήματα, δεν είναι αυτά που φέρουν την ευτυχία. Καλώς να είναι ο άλλος μαζί μου και τα άλλα δεν έχουν σημασία. Μ' αρέσουν οι μεσογειακοί άντρες. Μελαχρινός, ψηλός. Και σε ποια δεν αρέσουν? Λένε πως είμαι λίγο τρελή, υπερκινητική, έχω χιούμορ, πολύ αγχωτική, επίμονη. Δεν το βάζω κάτω με τίποτα. Αυτό που θέλω, αυτό θα γίνει. Και αλίμονο σε όποιον βρεθεί στο δρόμο της. Τα κριτήρια μου για να διαλέξω τον νικητή είναι να περάσουμε καλά, να φάμε καλά, να έχει χιούμορ, να έχει τον κατάλληλο τρόπο να με προσεγγίσει, να κάνει κάτι το διαφορετικό από τους άλλους, αυτό το κλικ που θα με κάνει να τον διαλέξω, να μου κάνει καμιά εκπληξούλα. Αυτά. Ο πρώτος που δοκίμασε τη δίχη του και μάλιστα με επιτυχία ήταν ο Μάριος, τραγουδιστής και ναυαγοσώστης. Ωραίος συνδυασμός, Αφού παραλίγο να βάλει μπουρλότο στην κουζίνα και να βυθίσει τον μπολ με τη σοκολάτα στο γλυκό που εκείνη την ώρα ετοίμαζε, τελικά τα κατάφερε και με όπλο του το μεθυσμένο κόκορα άνοιξε την όρεξη της Έλλης για γλυκό. Εκεί όμως είχε κάποια θεματάκια στο κόψιμο και στο σερβίρισμα. Τέλος καλό, όλα καλά όμως. Και αφού την αποχαιρέτησε με ένα τραγούδι, διάβασε τη βαθμολογία του που τον τοποθετούσε ακριβώς μετά τον Θεό και τους αγγέλους. Το 10 είναι για τον Θεό, το 9 για τους αγγέλους, για το απόψινό δείπνο παίρνεις 8. Η Έλλη, η ξαδέρφη της Έλλης, αποδείχθηκε ότι είχε καλό μάτι χθες και η Έλλη αποφάσισε να την καλέσει και σήμερα για να δουν το δεύτερο υποψήφιο, τον Κωνσταντίνο, που είναι και σεφ. Είχες απόλυτο δίκιο. Ήταν αυτό που είχες πει όταν είδες στο DVD, ότι έχει αυτοπεποίθηση. Αυτό ακριβώς, ότι είσαι μεγάλη ιδέα, ξέρεις, αυτό ακριβώς τα βρήκες και πραγματικά θέλω τη βοήθεια. Εγώ στα έλεγα. Γι' αυτό σε έφερα σήμερα εδώ, για να το ξαναδούμε μαζί το δεύτερο υποψήφιο, να μου πεις τη γνώμη σου, να πάω προετοιμασμένη. Πέρασε ωραία, Γιάννικα? Ναι, ήταν ωραία. Ωραία. Για πάμε να δούμε το σημερινό. Είναι περίεργη να δω ποιος είναι. Κοντός ψαλμός αλληλούια. Καλημέρα. Είμαι ο Κωνσταντίνος, 31 χρονών, μένω Λευκοσία. Αυτός δεν φοράει ρούχα. Τι κάνεις στην πισίνα καλά? Δεν ξέρω. Και είμαι 3 μήνες περίπου μόνος μου. 3 μήνες, με πέρασες. Σε έχω ετοιμάσει κάτι πολύ ξεχωριστό, μιας και ασχολούμαι με τη μαγειρική. Πέθανε σε σεφ. Πάντως γλυκούλης είναι. Σκέφτηκα κάτι ιδιαίτερο, το οποίο πιστεύω θα σε κάνει να εντυπωσιαστείς. Για πρώτο σου έχω γαρίδες γίγας. Και έχω γαρίδες έκανα. Και άλλους με γαρίδες. Μαζί με ριζότο, το οποίο θα έχει μέσα και μανιτάρια του δάσους. Κανένα στουφάκι, προσοχή, μην πάρεις με τα μανιτάρια. Και στο δάσος, την κοκκινοσκουφίτσα που είπαμε να καλέσεις, Και θα το σερβίρουμε και με μια κουφρέτα παρμεζάνας. Ακούγεται καλό αυτό, μπράβο. Για δεύτερο έχουμε φιλετίνια γαλοπούλα στικάτα. Μ' αρέσει. Το οποίο θα σερβιριστεί με λιωμένη μοτσαρέλα και ντομάτα. πίνασα εγώ τώρα. Και για τρίτο έχουμε σοκολατένια λάβα. Τότε λάβα τι είναι τώρα? Τι εννοεί? Που θα σερβιριστεί μαζί με ρούμι και σταφίδες και παγωτό. Να είσαι καλά, θα σε περιμένω το βράδυ στο δικό μου χώρο. Είμαι σίγουρος θα περάσουμε όμορφα. Κι εγώ σίγουρος είμαι. Γεια σου. Τα ριχά καλά πάει, στα βαθιά να το δούμε τώρα το παιδάκι. Θα πάμε καλά και απόψε νομίζω. Για να δούμε. Το μενού του Κωνσταντίνου. Για πρώτο, γαρίδες γίγας, ριζότο με μανιτάρια δάσους και γκοφρέτα παρμεζάνας. Για κύριο, φιλετίνια γαλοπούλα σπικάτα με λιωμένη μοτσαρέλα και ντομάτα. Και για γλυκό, σοκολατίνια λάβα με ρούμι, σταφίδες και παγωτό. Ένα γκουρμέ μενού από έναν γνώστη της κουζίνας, που μένει όμως να το αποδείξει και στην Έλλη.
Είμαι ο Κωνσταντίνος Πετεβίνος, 31 χρόνων από Λευκωσία. Δουλεύω σαν σεφ σε εστιατόριο και παράλληλα διδάσκω μαγειρική σε ποιοτικό κολέγιο. Όχι μόνο γνώστης και καθηγητής. Η φωτογραφία είναι από τα αγαπημένα μου χόμπι, όπως είναι και η μαγειρική. Γενικά μου αρέσει να φωτογραφίζω τοπία. Έχω πάρει και κάποιο βραβείο για φωτογραφία δική μου πρόσφατα και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Είμαι μόνος μου εδώ και 3 μήνες περίπου. Μ' αρέσουν οι γυναίκες οι οποίες είναι αποφασιστικές, με τεκμηριωμένη άποψη. Σε ένα πρώτο ραντεβού θα μπορούσε να με ξενερώσει η αγένεια. Και δυστυχώς στην εποχή μας είναι συχνό φαινόμενο. Μου αρέσει λίγο το μυστήριο. Είμαι άνθρωπος ο οποίος αγαπάει πολύ έντονα. Πιστεύω είμαι πολύ ειλικρινής σαν άνθρωπος, αλλά αυτό το έχω πληρώσει πολλές φορές στη ζωή μου. Η Λευκωσία μου αρέσει πάρα πολύ γιατί εδώ μένουν περισσότερα από τους φίλους μου. Μια μεγάλη μου αγάπη είναι τα ταξίδια. Έχω ταξιδέψει στη Ασία, έμαθα τη γλώσσα όπως τα κινέζικα και μερικά ίσως ιαπωνέζικα. Επίσης έχω ταξιδέψει στην Ευρώπη, σε πολλές χώρες της Ευρώπης, όπως και Λατινική Αμερική. Μόνο η Αφρική και η Αυστραλία σου έχουν ξεφύγει δηλαδή. Έχεις χρόνο όμως μπροστά σου να επισκεφτείς και αυτές τις υπήρους. Χρόνο για ψώνια δεν ξέρω αν έχεις πολύ. Ήρθαμε τώρα να πάρουμε τα πράγματα για το δείπνο στην φρουνταρία της γειτονιάς. Αυτό που λέτε σημανάδικο στην Ελλάδα. Φρουνταρία το λένε και στην Ελλάδα. Πάμε παρακάτω. Παρακάτω είμαστε. Σαλιγκάρια. Κάτι στο Κωνσταντίνο. Μην της το πάρεις το σαλιγκάρι. Σιγά μην της πάρεις και χελώνα. Αυτά εδώ τα λέμε καραόλους στην Κύπρο. Αφού θα πας στο δάσος, πάρε και τους καραόλους. Είναι πεντανόστιμο φαγητό. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να τα μαγειρέψεις. Ας τώρα το καημένο το σαλιγκαράκι κάτω. Ρομαντικό δείπνο. Τι σχέση έχουν οι καραόλοι τώρα? Δεν θα ρισκάρω όμως να μαγειρέψω κάτι τέτοιο σε μια κοπέλα που δεν ξέρω. Επομένως, ας τα αφήσουμε για τώρα. Μπράβο, μπράβο, καλά λες. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ, ειλικρινά όμως. Σε λίγο, τι δώρο θα πάρει η Έλλη στον οικοδεσπότη της, που θα εξασκήσει τα κινέζικα του Κωνσταντίνος και γιατί τρομοκρατούν οι αντίπαλοι του από τις επιδόσεις και την ακρίβειά του στην κουζίνα. Ο Κωνσταντίνος, σεφ και καθηγητής μαγειρικής, είναι ο σημερινός οικοδεσπότης της Έλλης και το μενού του είναι ιδιαίτερα πολύπλοκο και απαιτητικό, που περιλαμβάνει κοφρέτες παρμεζάνας, φιλετίνια πικάτα και σοκολατίνια λάβας. Και αν τα μαγειρέψει καλά, τότε το μενού του μπορεί να κάνει τη διαφορά. Καλημέρα, τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς? Μια χαρά. Μπορώ να σε εξυπηρετήσω σε κάτι? Βεβαίως. Λοιπόν, να πάρουμε ντομάτες κόκκινες πρώτα. Θέλοντες για σάλτσα. Ποιες προτείνετε? Για σάλτσα θα σου πρότεινα εδώ. Ρώτες μικρούλες. Ωραία. Ορίστε. Πάμε περίπου στον κιλό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, κάτι το ιδιαίτερο τώρα. Θα ήθελα μανιτάρια. Θα κάνω μανιτάρια με ριζότσα. Αλλά θέλω τα μανιτάρια τα κόκκινα. Αυτά τα μανιτάρια του δάσους με τα στρουφάκια, τα μικρά. Θες να σε βοηθήσω? Αυτά τα μανιτάρια εδώ είναι ιδιαίτερα. Είναι πεντανόστιμα. Δίκιο έχεις αυτό. Είναι όντως νόστιμα αυτά τα μανιτάρια. Τι άλλο? Λοιπόν, πατάτες. Οι πατάτες πιο κάτω. Ωραία. Τώρα θα πάρουμε και τις πατάτες μας για το κυρίως πιάτο. Θα κάνω πατάτες πουρέ. Αυτές οι πατάτες είναι φρεσκότατες, είναι από τα κοκκινοχώρια της Κύπρου. Έλα τα κοκκινοχώρια και εδώ πέρα. Εμείς προτιμηθούμε τη Λευκωσία, ρε. Εμείς, ρε. Πάρουμε περίπου για 2 άτομα, είναι μια χαρά. 2 μεγάλες πατάτες. Θα πάρουμε. Κωνσταντίνε μου, ναι, πάρε ακόμα μία νομίζω, έτσι. Ακόμα καλύτερο. Ωραία. Να σου φέρω, θέλεις έναν τρόλι να βάζεις τα πράγματα σου μέσα? Ναι, παρακαλώ. Εμείς το καρότσι στην Κύπρο το λέμε τρόλι. Μη σας φαίνεται περίεργο. Και τώρα θα πάρουμε Τα κρεμμύδια. τα κρεμμύδια μας. Φρέσκο κρεμμύδι θέλεις? Φρέσκο κρεμμύδι. Εδώ τα κρεμμύδια. Διάλεξε μόνος σου. Τον έχω πίσω για το ρύζι στο πρώτο πιάτο, για τη σάλτσα ντομάτας. Ωραία. Πιστεύω είναι καλύτερο τον παρά το ξέρω, γιατί δια παραπάνω γεύση. Και γεύση και χρώμα. Και χρώμα. Δίκιο έχει, κυρία. Ωραία. Για τσέκαρε και τη λίστα σου, by the way, μην κάνουμε κανένα λάθος. Πήγαινε να πληρώσεις τώρα, να δούμε τι κάνει το κορίτσι που έχει πάρει τους δρόμους για να σου βρει το κατάλληλο δώρο. Προσοχή, οδηγώ πολύ χειρότερα από όσο φαντάζεστε. Αυτό καλό είναι να το χρησιμοποιήσω αύριο όταν θα πάω να βγάλω άδεια. Να προειδοποιείς και τους από πίσω. I love to cook with wine and sometimes I put it in the food.
που σημαίνει μου αρέσει να μαγειρεύω με κρασί και μερικές φορές το βάζω και στο φαγητό. Του αρέσει. Γούστα είναι αυτά. Α, γουρούνι. Αυτά θα πάω. Το γουρούνι. Ωραία σημειολογία. Δεν πιστεύω να υπονοείς ότι οι άντρες είναι γουρούνια ή πολύ περισσότερο ο Κωνσταντίνος. Τόσο κόπο κάνει για σένα το παλικάρι. Καλημέρα σας. Good morning. Πέσαμε σε Ασιάτισσα. Ευκαιρία να ξεσκονίσει και τα κινέζικα που έμαθε. Νίχαομα. I'm okay. Α, καλά. Μια και πήγε και στην Κίνα, έχει τώρα... είναι γνώση της γλώσσας. I have a special menu to cook for a lady. Ναι. And I need a turkey, like 500 grams of turkey breast. All right. Can you help me with that, please? All right. Θα λες καλά τα αγγλικά. It's Let me okay. have a look. Ναι. Να το δει και από κοντά ο ειδικός. You are fresh. Yes, it looks fresh. Thank you very much. Έτσι το έλεγξε κιόλας, δεν έχουμε εμπιστοσύνη της Κινέζας. Να είδες τι. Thank you. Σεσέ. Τι είπες εσύ Κωνσταντίνο, σενσέι, είπες δάσκαλα ή σε ευχαριστώ, δεν κατάλαβα. Περίμενε λίγο και θα καταλάβεις. Ο Κωνσταντίνος θα σας βάλει τα γυαλιά. Όσο για την Έλλη, τα ψώνια συνεχίζονται με αμύωτη ένταση. Παπούτσια. Γεια σας. Χαίρετε. Καλά είμαι. Αχ, έχω ερωτευτεί αυτή την πόρτα. Είναι τέλεια. Τη μία μόνο. Θέλω να τη δοκιμάσω. Και δεν τη δοκιμάζεις. Σε τι νούμερο βάζετε? 39. Δυστυχώς δεν έχω. Μόνο μικρά μεγέθη μου έχουν μείνει. Τίποτα. Τίποτα. Ατυχία. Και αυτά μου αρέσουν. Καμία σχέση με την πότα. Αυτά είναι σακοθόρνη. Όχι, όχι, μην τα πάρεις. Όχι. Θα περιμένω μέχρι την άλλη εβδομάδα όταν φέρετε τις πότες. Θα αρχίσουμε με το πρώτο πιάτο, το οποίο είναι το ριζότο μανιτάρι του δάστρους και γαρίδα γίγας. Έχουμε εδώ το κρεμμυδάκι μας, το οποίο θα πρέπει να ψιλοκόψουμε. Για να δούμε πώς κόβεις εσύ Κωνσταντίνο. Το φρέσκο είναι πολύ καλύτερο από το ξερό κρεμμύδι, γιατί αυτό δίνει περισσότερη γεύση στα βαγετά. Μιλάμε για κόψιμο. Εδώ έχουμε τις γαρίδες γίγας, οι οποίες είναι κάτι ιδιαίτερο, έχουν πάρα πολύ γεύση. Τι ιδιαίτερο, εντάξει, γαρίδες είναι. Το κανείς. Και είναι και τεράστιες. Χαράσουμε απλά την επιφάνεια της γαρίδας και βλέπουμε αν υπάρχουν μεμβράνες ή εντόστια. Θα δούμε και τα εντόστια που θα τα βγάζει τώρα. Πλένουμε τη γαρίδα καλά-καλά, γιατί κανείς δεν θα ήθελε να φάει αυτό τις καταρρευσίες που υπάρχουν μέσα. Θα βάλουμε λίγο ξύσμα λεμονάκι. Θα προσθέσει μια ωραία γεύση μέσα στο φαγητό μας και θα φύγει αυτή η ψαρίλα που έχει γαρίδα. Μετά θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο και μετά για τέλος το αλατάκι, το οποίο θα κάνει τη γαρίδα πιο μαλακή. Τις βάζουμε στο ψυγείο και σε λίγο θα τις ψήσουμε στην πλάκα μας. Πλάκα κάνεις. Επειδή θα κάνουμε ένα ριζότσο για ψαρικά, με γαρίδες, θα βάλω λίγο ζωμό ψαρικό. Υπάρχει ζωμός ψαρικό, εγώ δεν το ξέρω αυτό το πράγμα. Είδες πόσο Αυτό μαθαίνεις. πάει καλύτερα παρά ζωμό σκοτοπούλου ή βοδινού. Προσθέτουμε πρώτα το ελαιόλαδο. Αυτά είναι τα ειδικά μανιτάρια, τα λέμε κοτσινομανίταρα στην Κύπρο. Κοτσινομανίταρα, μάλιστα. Είναι χρώματος κόκκινο και ποτέ δεν τα κόβει με το μαχαίρι, παρά μόνο με το χέρι μας. Ο τύπος είναι επαγγελματίας. Το είπαμε αυτό. Αυτά τα μανιτάρια είναι πολύ ιδιαίτερα. Τα αγαπάνε όλοι. Μπορείς να τα φας και μόνα τους, με κόκκινο κρασί και σπαστό κόλιανδρα. Τα μανιτάρια μας είναι έτοιμα. Και μετά προσθέτουμε το ριζότο. Και για τέλος προσθέτουμε τον ζωμό. Να προσθέσουμε λίγη ριγάνη. Πολύ καλό φαίνεται αυτό. Είμαι σίγουρος θα της αρέσει. Και αλατάκι, το οποίο αλατάκι αυτό περιέχει και λίγο λεμόνι μέσα. Καλά, πώς γίνεται σε μπουκάλι αλατάκι με λεμόνι. Το λεμόνι είναι ξύσμα. Αυτή η πλάκα εδώ ονομάζεται τεπανιάκι. Απλά προσθέσουμε λίγο λάδι πάνω. Τι είναι αυτό. Τουμάζω, αυτό εγώ πρώτη φορά το βλέπω στη ζωή μου. Αυτό δεν είναι δίκαιο, δηλαδή. Δίκαιο άδικο αυτό είναι. Τα ρίδα μας έχουν ψηθεί. Και από τις δύο μεριές. Μία πλευρά και τώρα θα τις γυρίσουμε από την άλλη. Οι γαρίδες μας είναι έτοιμες, τις βάζουμε πίσω στο μπολ και μετά συνεχίζουμε να κάνουμε την σάλτσα για τις γαρίδες. Έχουμε τσιγαρίσει τα κρεμμυδάκια μας, προσθέτουμε απλά την κρέμα. Γάλακτος φυσικά. Θα βάλουμε δάφνη, λίγη μουστάρδα, όχι πολύ, γιατί θα αλλάξει μετά και το χρώμα της άσπρης σάλτσας, απλά λίγο για τη γεύση. Πολλά έξτρα
πολλά άλλα τοπίπερα, δάφνε στο ένα τ' άλλο. Το παλεύει έτσι. Προσπαθεί. Και λίγο έστρακον. Έχω πολλές άγνωστες λέξεις, ρε Κωνσταντίνε, εξήγα μας και λίγο. Το έστρακον δίνει μια γλυκά γεύση στην κρέμα και πάει πάρα πολύ καλά με τα ψαρικά. Θα την πέσω λίγο, να ρίξω ένα υπνάκο γιατί είμαι λίγο κουρασμένο. Τώρα θα συνεχίσουμε με τη γαρνιτούρα. Θα πάρουμε αυτό το υλικό, το οποίο είναι σιλικόνη. Σιλικόνη. Ωραία. Αυτή είναι παρμεζάνα, ψιλοκομμένη. Προσθέτουμε παρμεζάνα μέσα στο κουπάτ. Αφού σχηματίσουμε το ένα, προχωράμε στο άλλο. Αυτές ουσιαστικά θα μπουν στο φούρνο για 3 μόνο λεπτάκια. Μιλάμε για τις γκοφρέτες παρμεζάνας. Έχεις μπερδέψει. Θα αρχίσουμε πρώτα με τις πατάτες, τις οποίες θα ξεφλουδίσουμε αφού τις πλύναμε καλά-καλά. Είσαι γρήγορος. Πήγες κιόλας στο κυρίως πιάτο. Αυτό το πιάτο που κάνουμε σήμερα ουσιαστικά είναι δικής μου επινόησης, δεν υπάρχει προέλευση από κάπου. Έχω συνδυάσει γαλλική κουζίνα μαζί με λίγο ευρωπαϊκή και προσθέτω λίγες πινελιές από Μεσόγειο. Μπράβο ρε Κωνσταντίνο, καλή επιλογή. Μη κάνεις κυπριακά φαγητά, θα ξενερώσει. Θα ετοιμάσουμε τη διαδικασία για τη γαλοπούλα πικάτα. Τι είναι πικάτα? Ουσιαστικά είναι ένα μείγμα από σπασμένα αυγά. Αυτά τα αυγά τα έχω πάρει από το χωριό. Ο πατέρας μου έχει πάρα πολλά κοτόπουλα και κάθε εβδομάδα πάω εκεί πέρα και παίρνω όσα θέλω. Είναι τα καλύτερα αυγά. Έχεις και τον μπαμπά να σε προμηθεύει. Τι λέει και τίποτα θυμάσαι. Το πικάτα ουσιαστικά είναι μια ονομασία, ακριβώς δεν ξέρω τι σημαίνει. Είναι όπως λέμε beef στρογγανόφ. Είναι απλά μια ονομασία του μείγματος που κάνουμε τώρα. Πες τα να μάθουμε κι εμείς κάτι παραπάνω από αυτά που ξέρουμε. Προσθέτουμε λίγη φρεσκοτριμμένη παρμεζάνα, όχι πολύ όμως, γιατί μετά θα προσθέσουμε και ψιλοκομμένη μοτσαρέλα και δεν θέλουμε να κάνουμε το πιάτο μας πάρα πολύ βαρύ. Είσαι πολύ ωραίος ρε Κωνσταντίνε, αλλά κακό για μας. Ας προσέχατε. Πολύ επαγγελματικά μου φαίνονται όλα αυτά. Πολύ, καμία σχέση με εμένα. Αφού έχουμε χτυπήσει καλά-καλά την γαλοπούλα, την κόβουμε σε μικρά κομμάτια, στα 3 αυτό. Ωραία. Το βουτάμε μέσα στο μείγμα με τα αυγά, αφού το αλευρώσουμε όλο. Ωραία. Προσθέτουμε τα κομμάτια, χρησιμοποιάμε το άλλο μισό της πλάκας και αφού το λαδάκι μας έχει απλωθεί καλά-καλά, βάζουμε τη μικάτα. Δεν το έχεις καθαρίσει. Με τίποτα δεν τρως τα φασφουτάδικα για αυτό το λόγο. Ψήνουνε ψάρια και μετά ψήνουνε κρέας πάνω στο ψάρι. Τι επαγγελματίας, μας τα χαλάς εδώ ρε Κωνσταντίνο, μας τα χαλάς. Η διαδικασία είναι περίπου ίδια, δηλαδή περιμένουμε να δοκοκινήσει από τη μία πλευρά όπως έγινε με τις γαρίδες και μετά το επαναλαμβάνουμε και από την άλλη. Για μίλα μας λίγο για σένα, ρίξε λίγο χαμόγελο ρε φίλε. Με τις σχέσεις μου πάντα εγώ ήμουν ο σεφ. Δυστυχώς ή ευτυχώς, εντάξει, μετά από μια σκληρή μέρα δουλειάς, ίσως να θες και κάποιος άλλος να σου μαγειρέψει. Αλλά δεν έχω βρει κάποια ίσως που να Την εμπιστεύεσαι? μαγειρεύει τόσο καλά, δεν ξέρω. Αφήνεις και καμία να μαγειρέψει. Ίσως και μετά θα βρω. Άμα η γυναίκα Κωνσταντίνο δεν μαγειρεύει, Δεν σου κάνει? ξέχασέ τη. Πάμε παρακάτω. Κόβουμε τις ντομάτες μας, όχι ψιλοκομμένες, γιατί αυτές θα λιώσουν μέσα στο τηγάνι. Αφού έχουμε σοτάρει τις ντομάτες μας, προσθέτουμε λίγη ζάχαρη, να φύγει έτσι το οξύ της ντομάτας και να γίνει πιο γλυκιά. Δεν βάζουμε πολύ όμως. Και προσθέτουμε στο τέλος λίγο χυμόν ντομάτας. Ωραία. Λίγο μοσχοκάριδο. Βάζουμε μια δάφνη. Την μπλεντάρουμε καλά-καλά. Με τον μπλέντερ εδώ πέρα. Τα έχεις όλα τα εργαλεία έτοιμα στην κουζίνα σου. Πού να σε φτάσουμε. Προσθέτουμε λίγη σάτσα ντομάτας κάτω. Τώρα βάζουμε τη γαλοπούλα επάνω στη σάτσα ντομάτας. Η μοτσαρέλα γενικότερα δεν έχει γεύση. Χρησιμοποιάμε μόνο σε σαλάτες. Αλλά όταν μπει στο φούρνο με λίγα έτσι μπαχαρικά κτλ. Είναι πάρα πολύ ωραία. Τελευταίο βάζουμε το πέστο πάνω στη γαλοπούλα. Το σπανάκι το έχουμε πλύνει και καθαρίσει. Θα το σοτάρουμε λίγο. Οπ. Να και τα κόλπα σου. Και το προσθέτουμε μέσα στο κολάκι. Τώρα πάμε για την προετοιμασία της πατάτας πουρέ. Λίγη κρέμα, λίγο λαδάκι. Μαζί θα προσθέσουμε και λίγο μοσχοκάριδο. Όλα είπαμε στο πιάτο μας πρέπει να έχουν ένα μπαλανσάρισμα. Και λίγο έστρακο.
Αυτό θα δέσει πολύ το πρώτο πιάτο με το κυρίως. Και οι πατάτες μας είναι έτοιμες. Ίσως και μαγειρεύεις πολύ καλά. Δεν το βλέπω να τα καταφέρνουμε εμείς. Η μαεστρία και η οργάνωση του Κωνσταντίνου έχουν τρομοκρατήσει τους αντιπάλους του, που νιώθουν ότι δύσκολα θα τα βγάλουν πέρα μαζί του, τουλάχιστον στο κομμάτι της μαγειρικής. Η Έλλη όμως δεν θα κοιτάξει μόνο το μενού, θέλει και το κάτι παραπάνω για να κάνει την επιλογή της. Ποιος λοιπόν θα έχει αυτό το κάτι που θέλει? Θα προχωρήσουμε στο πιδόρπιο. Η σοκολατένια λάβα. Έχει έτσι λίγο δυσκολία, αλλά πιστεύω θα το αξίζει. Είναι σοκολατένιο γλυκό λάβας, το οποίο ουσιαστικά είναι σοκολατένιο γλυκό, το οποίο ψήνεται μέσα στο φούρνο σε καραμελωμένο φουντούκι και παγωτό. Θα προσθέσουμε το βουτύρο και λίγο λικέρα από καφέ. Ωραία, έχουμε εδώ το μπολάκι μας. Σπάζουμε τα αυγά, τα βάζουμε μέσα στο μίξερ μαζί με ζάχαρη, την οποία έχουμε μετρήσει. Δεν πιστεύω ότι μέτρησες τη ζάχαρη. Πόση τελειότητα, Χριστέ μου. Το αλεύρι να το ζυγίσουμε και αυτό να είναι έτοιμο μέχρι ότου χτυπηθούν τα αυγά και ζάχαρη. Είμαι για χώσει τώρα με τα μετρήματά του. Τα αυγά μας έχουν χτυπηθεί καλά με τη ζάχαρη. Προσθέτουμε μέσα στο μείγμα με τα αυγά. Πολύ καλός είδες ο Κωνσταντίνε, κάνε και κανένα λάθος, μισό έστω, λίγο. Δεν υπάρχει περίπτωση, θα εκτεθεί. Τι θα πούν οι μαθητές του μετά? Δάσκαλε που δίδασκες? Τώρα προσθέτουμε σιγά σιγά το αλεύρι. Σημαντικό είναι το αλεύρι να μην το προσθέσουμε με ένα κουτάλι με το χέρι μας. Ποτέ μέσα στο blender. Αυτό θα κάνει την σοκολατίνια λάβα πιο αφρούγια. Τώρα τρίτη είναι ακόμη. Εγώ σε 2 μέρες. Πού να προλάβω να γίνω ανταγωνιστής αυτά? Ωραία. Οι φορμίτσες που θα χρησιμοποιήσω απόψε έχουν το σχήμα καρδιάς. Πολύ ωραίο. Να και λίγο πιο ενδιαφέρον. Τώρα ξύπνησα. Θα τις λαδώσουμε λίγο με λάδι. Έλα ρε εσύ Κωνσταντίνο, σφίξε λίγο τη ζώνη σου. Ψεκάστε, σκουπίστε, τελειώσατε. Εμάς μας έχεις τρελάνει τώρα με όλα αυτά. Και μετά θα τις βοτήξουμε μέσα σε καραμελωμένο φουντούκι. Τώρα παίρνουμε το μείγμα μας και το προσθέτουμε μέσα στη φόρμα. Μας τρέχουν ήδη τα σάλια. Κάνε ένα λάθος, ρε, κάνε ένα λάθος. Αυτό θα μπει στο φούρνο για κανένα δεκάλεπτο και θα είναι έτοιμο για σερβίρισμα. Το τι κάνει ιδιαίτερο αυτό το γλυκό λάβα είναι το γεγονός ότι όταν το κόβεις στη μέση, αυτό το γλυκό έχει ρευστή σοκολάτα, το οποίο δίνει έτσι ένα πολύ ωραίο εφέ στο πιάτο μας. Είμαι σίγουρος πως η κοπέλα που θα έρθει απόψε θα το ερωτευτεί. Να και τη σιγουριά του μάγειρα. Η αυτοπεποίθηση είναι απαραίτητο συστατικό ενός καλού σεφ. Και ο Κωνσταντίνος ξεχυλίζει. Τώρα για το ντύσιμο υπάρχουν κάποιες ενστάσεις. Ωραίο δωμάτιο έχει, μπράβο. Αυτό παρατήρησες εσύ? Για τα ρούχα τίποτα? Εντάξει, στο ντύσιμο δεν είσαι τόσο δυνατός. Να και ένα λίγακι λάθος που έχεις κάνει. Κανείς δεν είναι τέλειος. Θα φορέσουμε και το ρολογάκι μας για να είμαστε in. Και τέλος, ήρθε. Ποια ήρθε? Η Έλλη αποκλείεται. Μάλλον περιμένει βοήθεια. Έλα, πού ήσουν? Έλα, έχει κινηθεί. Έλα να δω, τι κάναμε. Λοιπόν, έφερα σου 2 τσάντες, θα αποφασίσεις. Ωραία. Είναι έτοιμο το δωράκι? Και εσύ δωράκι. Τέλειο, ωραία. Τι δωράκι είναι αυτό, βγάλ' το έτσι να δούμε τι είναι. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Μαγειρεύα όλη μέρα, δεν είχε καθόλου χρόνο. Ο Κωνσταντίνος είναι εξαιρετικός μαγείρας. Πολύ συχνά κάνουμε get together. Πόσο get together δηλαδή? Μας μαγειρεύει τέλεια και περνάμε υπέροχα. Ωραία κοπελίτσα αυτή. Τι λέω? I like. Ωραία. Μια χαρά είσαι ρε Κωνσταντίνο, μια χαρά. Θα κολλήσουμε στην εμφάνιση τώρα και στα ρούχα. Όλα παίζουν τον ρόλο τους. Μόλις γύρισα από τα ψώνια, έχω πάρει το δωράκι του Κωνσταντίνου, αλλά έχω καθυστερήσει για το δείπνο. Για να δω τι θα φορέσω. Κάνε γρήγορα μόνο, γιατί θα κρυώσουν τα φιλετίνια πικάτα και ποιος τα ακούει μετά. Καλό είναι. Δεν είναι και άσχημο. Σ' αφήνουμε τώρα να ντυθείς. Έχω ετοιμάσει ένα μείγμα με ελαιόλαδο, μπαλσάμικο και ρίγανη. Ο Κωνσταντίνος είναι ευαίσθητος. Είναι άνθρωπος που δίνει πολλές ευκαιρίες σε κάποιον. Είτε αυτός είναι φίλος, φίλη, είτε το κορίτσι του. Και αν κάνει δίαιτα το κορίτσι... Δεν κάνει δίαιτα το κορίτσι, Κωνσταντίνο. Αν κάνει δίαιτα το κορίτσι θα φάει μόνο λίγο, εντάξει, δεν έχει πρόβλημα. Τι λίγο να φάει από όλα αυτά? Να σου πω, κεριά νομίζεις να βάλουμε? Βάλε κανένα 2
γεράκια εκεί. Ναι, είναι και μεγάλο τραπέζι. Να σας φέρουν πιο κοντά. Τι θα πιείτε? Θα πιούμε κρασάκι ροζέ, που πιστεύω πάει με όλα, αλλά έχω μια μικρή έκπληξη. Για το καλωσόρισμα θα κάνω ένα ποτάκι με σαμπάνια, λικέρ και ένα μούρο. Την πάτησες, Κωνσταντίνο, το κορίτσι δεν πίνει αλκοόλ, ούτε μπύρα δεν πίνει το κορίτσι. Τι σαμπάνια και πράσινα άλογα. Φεύγω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή τύχη. Θέλω να με πάρεις τηλέφωνο, ξέρεις. Μόλις τελειώσεις. Έγινε. Φιλούδι μου, εύχομαι να περάσεις τέλεια απόψε. Ίσως να είναι και τυχερή βραδιά, να γνωρίσεις το κατάλληλο κορίτσι και ό,τι θέλει προκύψει. Φυλάκι δεν έχει. Σε λίγο, τι ξέχασε ο Κωνσταντίνος και πλήγωσε την Έλλη, τι άλλες γευστικές εκπλήξεις της κρύβει ο Κωνσταντίνος, γιατί η Έλλη δεν θέλει να αποχωρήσει το κύριο πιάτο, πώς θα αντιδράσει όταν δοκιμάσει τη σοκολατένια λάβα και τι της γράφει ο Κωνσταντίνος στην αφιέρωση του δώρου της που θα την κάνει να κλάψει. Ο Κωνσταντίνος αποδείχθηκε αληθινός μάστερ στην κουζίνα. Τα πολύπλοκα πιάτα του, στα δάχτυλά του φαίνονταν παιχνιδάκι και τουλάχιστον από γαστριμαργικής απόψεως τα κατάφερε τέλεια. Το μόνο που μένει είναι να κερδίσει την καλεσμένη του και με την προσωπικότητά του. Είμαι έξω από το σπίτι του Κωνσταντίνου. Περιμένω να μπω μέσα, θα χτυπήσω την πόρτα. Από το βίντεο 2 λεπτά τον είδα, εντάξει. Θα πάω πάνω και θα σας πω μετά τη γνώμη μου. Α, και για το φαγητό είμαι σίγουρη ότι θα μαγειρέψει πολύ καλά, μιας και είναι σεφ. Εγώ προσωπικά είμαι πάρα πολύ χαλαρή, ανυπομονώ να πάω, να γευτώ αυτά που μου έχει μαγειρέψει και βιάζομαι τώρα, πρέπει να φύγω, τα λέμε. Και θα τα πούμε πάνω. Καλή όρεξη. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Γεια σου. Καλώς όρισες. Το όνομα σου? Έλλη. Έλλη. Καλώς όρισες. Καλώς. Πέρασε. Δώστε σε ένα φιλί της κοπέλας, ρε Κωνσταντίνο. Αυτό είναι για σένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί εγώ να μην πάρω δώρο, εγώ δεν πήρα δώρο. Για να δούμε εμένα, θα μου φέρει τίποτα. Παρακαλώ, πέρασε. Σαν στο σπίτι σου. Αφήσω τα πράγματά μου εδώ. Ναι, θα σε βοηθήσω με το τσακάκι. Gentleman. Καλώς όρισες. Καλώς ήρθατε. Επιτέλους σε γνωρίζω από κοντά. Αυτό θα έλεγα μόλις τώρα. Τι κάνεις, όλα καλά? Καλά, μια χαρά, εσύ. Ωραία, μια χαρά κι εγώ. Λίγη αγωνία έχω, αλλά εντάξει. Τι αγωνία, τα έχεις κάνει όλα τέλεια. Είσαι πολύ όμορφη, απλά. Ευχαριστώ. Τι καλοπιάνουμε για το βαθμό και τέτοια. Θες να αρχίσουμε με το φαγητό? Ναι. Και σου έχω και μια μικρή έκπληξη. Το είδα στο DVD, ανυπομονώ να δω τι έκπληξη με ετοίμασες. Η έκπληξη τι είναι, πάλι φαγητό? Έχει τρομερή ενέργεια με το που μπήκε. Έτσι μου έκανε να χαμογελάσω. Μ' άρεσε που μου έδωσε και ένα δωράκι, θα το δούμε μετά φυσικά. Ελπίζω η νύχτα να πάει καλά. Όπως το περίμενα, δηλαδή έτσι αυτά που είδα στο DVD ήταν ευγενικός, με υποδέχτηκε πολύ γλυκά. Έκανε τα κομπλιμέντσα του. Αυτό που δεν κατάλαβα είναι γιατί τα κεράκια δεν είναι ενωμένα. Αυτό με πλήγωσε. Άρε Κωνσταντίνο, δεν σου έχει πει κανένας να ανάψει τα κεράκια. Λάθος μεγάλο. Για το καλωσόρισμα θα ετοιμάσω ένα ποτάκι από σαμπάνια. Θα βάλω λίγη μου όμως, γιατί θα προχωρήσουμε μετά με ένα κρασάκι ροζέ, επομένως δεν θα βάλω πάρα πολύ, έτσι για το καλωσόρισμα. Θα βάλω λίγο λικέρ από μούρα. Τζάμπα παιδεύεσαι αγόρι μου, τζάμπα παιδεύεσαι, δεν πίνει αλκοόλ. Και στο τελείωμα θα βάλουμε ένα ολόκληρο μούρο. Μέσα στο ευρωπαϊκό, μέσα στο ευρωπαϊκό. Μακάρι να πίνει. Για να δούμε αν το πιει. Ωραία. Το πιάτο έχει χρώμα, πιστεύω θα αρέσει. Δεν ξέρω όμως τι προτιμάει η Έλλη, τι τρώει. Αυτό είναι λίγο ρίσκο. Γι' αυτό τα κάνεις όλα αυτά, για να βρεις μια επιλογή που θα της αρέσει να φάει. Για το τέλος θα βάλω λίγα αποξηραμένα τριαντάφυλλα. Δεν έχεις φρέσκο? Ρε Κωνσταντίνο, τσάι θα κάνεις? Και το πιάτο μας είναι έτοιμο. Την τιμή μην ξεχάσεις το ΦΠΑ να προσθέσεις, Έτοιμο και το πρώτο πιάτο. Ελπίζω να σ' αρέσει. Οπτικά τουλάχιστον είναι αριστούργημα το ριζότο. Της γαρίδας.
της απλής ή της γίγα? Αυτό δεν είναι βιολόρες, Κωνσταντίνο, κάδρο είναι. Και μαζί θα σου φέρω και μια μικρή έκπληξη από τις μικρές εκπλήξεις που έχω για σένα απόψε. Εντάξει. Εσύ επεξεργάσου λίγο το πιάτο να καταλάβεις τι περιέχει. Ορίστε. Αυτό είναι για σένα, για το καλωσόρισμα. Κρασί είναι. Αυτό είναι σαμπάνια μαζί με λικέρ μούρο και μούρο. Πάνω. Πρώτη φορά εδώ. Καλώς όρισες. Εύχομαι να περάσεις ωραία, να σου αρέσει το φαγητό, να είμαι μέσα στις προτιμήσεις σου και να περάσουμε ωραία. Ψυγεία. Για να δούμε τι λέει το κοκτέιλ σαμπάνιας. Και εδώ θα συνεχίσουμε να μιλάμε για το φαγητό. Αυτό είναι το ριζότο που έλεγες στο βίντεο. Το είναι το ριζότσο. Τι είναι αυτό? Είναι ρύζι μαζί με μανιτάρια του δάσους. Ξέρεις τι είδα στην φρουταρία σήμερα? Κοτσινομανίταρα. Τι είναι αυτό? Είναι μανιτάρια, τα οποία φυτρώνουν πάνω στο τρόσο, έχουν μια ιδιαίτερη γεύση. Και Είναι μεγάλα. Στην Κύπρο. Είναι μεγάλα κόκκινα. Είναι πολύ ωραία, πιστεύω. Αυτά έβαλε σήμερα. Ναι, περιμένω πρώτα όμως εσύ να αρχίσεις να μου πεις τη γνώμη σου. Έχουν τέλεια γεύση, είναι γλυκά, Ναι. Μια γεύση. Είσαι σεφ κανονικά. Σπούδασες μαγειρική. Σπούδασα μαγειρική, είναι Αμερική. Εκεί σπούδασα 4 χρόνια. Wow. Και μετά επέστρεψα για ένα μικρό χρονιάστημα Κύπρο και πήγα πίσω Λονδίνο για το μάστερ μου στην εκπαίδευση. Σ' αρέσει να μαγειρεύεις? Βρήκες το ευαίσθητο σημείο μου. Τι ωραία φωνούλα που έχει, αλλά ποιο ευαίσθητο σημείο σου βρήκε? Δηλαδή? Όχι. Θα έρθουμε απλά σπίτι σου να σου λέω ότι θέλω να μου μαγειρεύεις, να τα κάνεις. Καμία σχέση όμως. Εδώ ταιριάζει, θα μαγειρεύεις όλη μέρα, θα τρώει όλη μέρα, αυτό που είπα πριν. Το σπίτι σου είναι αυτό? Ναι, μετακόμισα πριν περίπου ένα μήνα. Αυτό το σχεδιάζω εδώ και 1,5 χρόνο βέβαια. Περίεργο, μου αρέσει το ρολόι. Το έχω δώσει έτσι πολύ ενέργεια, πολύ χρόνο, αλλά πιστεύω τώρα απολαμβάνω το αποτέλεσμα. Φαίνεται. Άντε, βρήκες γαμπρό με πρίκα. Δημιουργικός. Αυτό ναι, με εκφράζει. Εσύ είναι μια λέξη, πώς θα περιγράψεις τον εαυτό σου? Κεντρική. Το άκρο άωτον. Νιώθω θέλω να κάνω κάτι διαφορετικό, δεν θέλω να πηγαίνω με το ρεύμα. Ξέρεις, υπάρχει αυτή η φράση που λένε... Αυτό είναι μοναδική, δεν είναι, Μόνο τα ψόφια ψάρια πηγαίνουν με το ρεύμα. Και οι ψόφιες γαρίδες. Εγώ σκάρω κάτι τέτοιο. Καλό αυτό. Μ' αρέσει το διαφορετικό. Ήτανε πάρα πολύ ωραίο το ρεκτικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πιστεύω να συνεχίσουμε με το επόμενο πιάτο. Ανυπομονούμε. Ωραία. Τώρα ο Κωνσταντίνος πρέπει να είναι τρακαρισμένος, γι' αυτός τον πάει η ροή στη μαγειρική ακόμη. Πρέπει να χαλαρώσει λίγο. Είχαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με τον Κωνσταντίνο και βρήκα πολλά κοινά σημεία μαζί του. Το χαρακτήρα. Μ' άρεσε πάρα πολύ, είναι ευχάριστος τύπος. Αυτό πιστεύω θα αρέσει πολύ στην Έλλη. Της αρέσουν έτσι τα εντυπωσιακά πιάτα. Της αρέσει η γαλλική κουζίνα. Πιστεύω καλά θα τα πάμε. Και πού το ξέρω ότι της αρέσουν τα εντυπωσιακά πιάτα και τα αυτά? Ήρθε και το κυρίως. Ωραία. Ορίστε. Να τη γαλοπούλα. Να τη γαλοπούλα. Πρωτού αρχίσουμε, θα ήθελα να σου κάνω έτσι ακόμα μια μικρή γευστική έκπληξη. Θα έρθω πίσω σε 10 δευτερόλεπτα. Με τόσες εκπλήξεις θα μας πιάσει και την κόμενα. Αυτό είναι ενδιάμεσα του πρώτου και του δεύτερου πιάτου. Έχω ετοιμάσει ένα σορμπέ από λεμόνι μαζί με μούρο με σως από περίκοκο. Λεμόνι σορμπ, πώς το είπες? Παρακαλώ. Και μετά θα πάω κι εγώ. Αυτό έτσι δίνει μια ευχάριστη νότα μεταξύ γαρίδας και γαλοπούλας και ανοίγει περισσότερο την όρεξη. Αχ, τέλεια. Σ' άρεσε? Ναι. Ωραία. Τι είναι όλο αυτό? Πατάτα πουρέ. Αχ, Ωραία. Μαζί με σφαρισμένο σπανάχι και από πάνω είναι γαλοπούλα πικάτα. Ουσιαστικά είναι γαλοπούλα. Αυτή είναι η λέξη που έλεγες και δεν καταλάβαινα. Είναι κρούστα από αυγό, Ναι. αλεύρι και λίγη παρμεζάνα. Και από πάνω υπάρχει λιωμένη μοτσαρέλα
πέστο Και ντομάτα. Μια ώρα θέλει μόνο για να παριθμίσει τα υλικά. Μπορώ να αντισταθώ. Αυτός και ο σκοπός μου. Εκστασιάστηκε η Έλλη. Που λες, Έλλη, εσύ άκουσες τα δικά μου στο βίντεο. Να. Εγώ έχει 3 μήνες περίπου που είμαι μόνος μου. Εσύ? Νάτι και την ερώτηση. 2 μήνες περισσότερο από σένα. 5. Εγώ το διάλεξα βέβαια. Δεν μετανιώνω γι' αυτό. Δεν κοιτάμε πίσω ποτέ. Επιτέλους λένε και κάτι άλλο. Εσύ? Εγώ είμαι 3 μήνες μόνος μου, όχι από δική μου επιλογή. Είχε φύγει, ναι, εκτός Κύπρου. Α, κοινή ήταν η απόφαση. Ναι. Τη σχέση εξ αποστάσεως είχα δοκιμάσει πριν 3 χρόνια. Ήμουνα σε δεσμό για 2,5 χρόνια. Α, Και δεν δούλεψε η απόσταση. δύσκολο πράγμα. Χάνεις την καλή σου ενέργεια. Γίνεσαι detective, με φίλους γνωστούς κτλ. Τώρα αυτό για καλό της το πες. Ζωζογιάδης. Ναι, είμαι χτυτικός. Κτητικός. Δεν της άρεσε. Το δεν είναι καλό. Χτυτικός με μέτρο πάλι. Δηλαδή, μου αρέσει να παίρνω σημασία, να έχω το δικό μου ελεύθερο χρόνο, να έχω τις ασχολίες τις δικές μου, αλλά να ξέρω ότι είμαι σημαντικός. Ρε Κωνσταντίνε, τι είναι αυτά που λες τώρα κοριτσιού? Δεν σ' αδικό. Αυτό. Συμφωνούμε σε αυτό. Δεν θέλω να αποχωριστώ το δεύτερο πιάτο. Αλλά δυστυχώς θα πρέπει να προχωρήσουμε στο επιδόρπι. Το κυρίως πιάτο ήταν απίστευτα τέλειο. Δηλαδή, μόνο που το βλέπετε καταλαβαίνετε. Άλλο δηλαδή να το γευτείτε ήτανε... Δεν ήθελα να το αποχωριστώ, πραγματικά. Θα μπορούσα να το φάω όλο, μέσα σε 5 λεπτάκια. Το χάσαμε το κορμί, πατριώτες. Το ξέρει ότι είναι καλός, αλλά αφήνει τον άλλο να το πει. Και μ' αρέσει αυτό. Μέρος δεύτερο, μια χαρά. Η Έλλη εξακολουθεί να είναι φιλική, να είναι συζητήσιμη, περνάμε καλά. Μιλήσαμε για τις σχέσεις μας. Φαίνεται πως έχει πληγωθεί από κάποιον. Αυτό δεν έχει σημασία. Απόψε είναι εδώ για να τα ξεχάσουμε αυτά μαζί και να έχουμε ένα ωραίο δείπνο. Πού το κατάλαβες αυτό το πράγμα, Κωνσταντίνο? Μπορεί να μην έχει πληγωθεί, μπορεί να έχει πληγώσει τον άλλο. Νιώθω ότι είμαι σε εστιατόριο 5 αστέρων, πραγματικά σας το λέω. Ειδικά αυτό το κουταλάκι που με έφερε μεταξύ ορεκτικού και δεύτερου πιάτου ήταν ό,τι καλύτερο. Έτοιμο για το επιδόρπιο. Κοιτάξτε τώρα την υπερπαραγωγή. Wow. Αυτό είναι για σένα, είναι σοκολατένια λάβα μαζί με παγωτό. Αυτή είναι η σοκολατένια λάβα. Ναι, σε σχήμα καρδίας. Μαζί με παγωτό ρούμι σταφίδα. Πρωτού όμως αρχίσουμε, έχω μια μικρή και τελευταία γευστική έκπληξη. Πάλι. Ορίστε. Τι είναι τούτο πάλι? Αυτό θα το δοκιμάσεις και θα μου πεις εσύ τι είσαι. Τι είναι. Τι είναι. Τι γεύση έχει. Ωραία. Μιας και θελάτρης γαλλικής κουζίνας, τι νομίζεις πώς θα είναι? Έλα. Βοήθησε με λίγο. Είναι μικρό για κόκκινο. Βύση. Βύσσινο. Κεράζει. Δηλαδή εγώ κεράζει αύριο. Παρακαλώ. Στη μέση. Ναι. Κόψω την καρδιά. Τη λυπάμαι. Καλά. Αυτές οι κραυγές. Δεν έχεις ακούσει ότι η σοκολάτα είναι υποκατάστατο? Αυτό θα είναι το δεύτερο μάθημα. Μαζί με το παγωτό ρούμι σταφίδες είναι πάρα πολύ ωραίο. Για δοκιμάσαι να μου πεις. Είναι σπέσια. Πραγματικά. Χάρηκα πάρα πολύ. Τα χέρια σου κάνουν θαύματα, Είμαι πολύ περίεργος να δω τι μου έχεις φέρει. Ναι, για άνοιξε το. Θα ανοίξουμε τώρα. Ούτε το γλυκό δεν τον άφησε να φάει. Θα ήθελα επίσης να ανοίξεις και το δικό μου δώρο. Αυτό εδώ είναι για σένα. Να ανοίξουμε δωράκια τώρα. Μη χαίρεσαι, δεν έχει για σένα.
Και αν θες διάβασε το υπογράφηση πίσω. Έχει και αφιέρωση. Φωτογραφία αυτή τι είναι, την αγόρασε? Η πεταλούδας φωτογραφία που σου έχω χαρίσει απόψε έγινε δική μου μονάχα για λίγα δευτερόλεπτα. Μετά είχε χαθεί. Κατάφερα όμως να παγώσω τη στιγμή και να κάνω την απίστευτη ομορφιά της δική μου για πάντα. Παιδιά, συγκινήθηκα. Κόψτε, συγκινήθηκα, ειλικρινά. Η φωτογραφία για μένα προσωπικά είναι η αποτύπωση του συναισθήματος της στιγμής. Θα κλάψω. Ναι, παιδιά, εγώ τον έβλεπα πολύ χαμηλών τόνων, πολύ το ένα το άλλο. Σιγά σιγά το επεισόδιο συνεχίζει πολύ θετικά για αυτήν και αρνητικά για μένα. Δεν μπορώ, έχω συγκινηθεί. Είναι υπέροχο. Ευχαριστώ. Οι στιγμές μένουν και είναι δικιά μας η επιλογή του τι κρατάμε από τη ζωή μας. Εντάξει, φτάνει. Δεν θέλω να σε πιέσω άλλο. Έλα, κάνα χαρτάκι εκεί. Σειρά μου τώρα. Καλά, εμένα είναι χαζό. Το πήρα για άλλο σκοπό και τελικά εντάξει. Τέλειο είναι. Κάνε αυτό το σχόλιο που περιμένω τόση ώρα. Grow me, treat me, love me. Όχι, όχι. Εγώ όμως δεν πήρα δώρο, ρε Κωνσταντίνο. Αυτό θα κρατάω μέσα μου. Γιατί πήρες γουρνάκι? Γιατί όλες οι γυναίκες μας βλέπουν σαν γουρούνια, φίλε μου. Τι λένε όλες οι γυναίκες για τους άντρες? Ότι είναι γουρούνια. Εγώ μόνο τα μαγειρεύω. Σας ευχαριστώ, να είσαι καλά. Πρέπει να σου δώσω τις ερωτήσεις να μου τις απαντήσεις, να εγώ θα σου γράφω την καρδιά. Οκ. Εντάξει. Εντάξει. Αυτό. Δικός. Μαγειρά, το ticket με την απόδειξη δεν θα πληρώσει. Προτιμάς να περνάς περισσότερο χρόνο με τους φίλους και οικογένεια ή με την κοπέλα σου? Κωνσταντίνε, αν γυρίσουμε πολύ χαμηλή βαθμολογία, θα στεναχωρηθείς περισσότερο σαν σεφ ή σαν αγόρι γι' αυτό? Αν σε καλούσαν να δουλέψεις στο εστιατόριο των ονείρων σου, π.χ. en France, και άνοιγε λαμπρή καριέρα με πολλά λεφτά, θα παρατούσες την Κύπρο οριστικά? Οι ερωτήσεις είναι πολύ έξυπνες και πρέπει να αφιερώσω λίγο χρόνο να τις απαντήσω. Θέλει εξυπνάδα να απαντήσεις, Κωνσταντίνο. Να τη, η καρδιά έφτασε. Λοιπόν, Την ετοίμασα. ευχαριστώ πάρα πολύ και αυτό είναι για σένα. Ευχαριστώ. Έχω απαντήσει ειλικρινά στις ερωτήσεις σου. Και εγώ σου έχω γράψει ειλικρινά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, πέρασα υπέροχα. Εγώ σε ευχαριστώ που ήρθες. Είχα μια πολύ ωραία συζήτηση μαζί σου. Και εγώ το ίδιο. Πέρασα όμορφα. Να είσαι καλά. Καλή νύχτα. Και τσίπησε και το φυλάκι του. Γεια σου. Υπέροχη, μαγική βραδιά. Γεμάτη γευστικές εκπλήξεις. Ρίξτε ένα οχταράκι τώρα. Λίγο δύσκολο το βλέπω να πάρει μόνο 8. Πέρασα υπέροχα απόψε με τον Κωνσταντίνο. Ήταν μια μαγική βραδιά. Δεν το περίμενα. Η αλήθεια είναι να περάσω τόσο ωραία. Αγιώς το περίμενα όταν είδα το DVD και αγιώς ήταν απόψε η βραδιά. Με συγκίνησε πάρα πολύ με αυτό το δώρο που μου έκανε, ειδικά με τα λόγια που έγραψε από πίσω, για αυτή την εικόνα που αποθανάτησε και κάποιες στιγμές ζωής. Μιλάει γενικά έτσι για τη ζωή. Συγκινήθηκα τόσο πραγματικά που δεν μπορούσα να το διαβάσω μέχρι τέλους. Με εξέπληξες πολύ περισσότερο από όσοι περίμενα. Όχι μόνο οι μαγειρικές σου ικανότητες, αλλά όλο αυτό που ετοίμασες απόψε. Δεν έχω λόγια. 10 και λίγο είναι. Έλα. Δεν ξέρω αν θα είναι ο νικητής. Έχω να δω ακόμα 2 αγόρια. Αλλά τα πήγε περίφημα απόψε. Είμαι πολύ χαρούμενος για το αποτέλεσμα απόψε. Όχι μόνο γιατί λίγοι παίκτες από το Love Bites έχουν πάρει ένα 10 και λίγο είναι, αλλά επειδή πιστεύω πως
Έχω κάνει καλή δουλειά για την Έλλη και το έχει εκτιμήσει. Αυτό έχει σημασία, εκτίμηση που παίρνεις από τον άλλο. Στην πρώτη μου ερώτηση ήταν αν προτιμά να περνά περισσότερο χρόνο με τους φίλους και η οικογένειά του ή με την κοπέλα του. Και μου απαντάει, όλα θέλουν τον χρόνο τους και πιστεύω συνδυάζονται. Δεν θα άφηνα κανένα άνθρωπο που αγαπώ πίσω, δεν θα άφηνα κανένα άνθρωπο που αγαπώ πίσω για μία σχέση. Σωστό, λογικό μου ακούγεται. Σημαίνει έχει την οικογένειά του αρκετά ψηλά. Η δεύτερη μου ερώτηση ήταν πως αν γύριζα πίσω με χαμηλή βαθμολογία, αν θα το στενοχωρούσε περισσότερο σαν σεφ ή σαν αγόρι. Και μου απαντάει, σαν σεφ, γιατί έχω δουλέψει πολύ γι' αυτό. Αστείο. Κανένα από τα δύο. Η απόρριψη είναι μέρος της ζωής μας. Αρκετά όριμη απάντηση. Τι έχει γράψει τώρα, εγώ δεν το κατάλαβα αυτό το πράγμα. Καλά, θα στο εξηγήσουμε μετά. Η τρίτη μου ερώτηση. Τον ρώτησα αν του ζητούσαν να δουλέψει σε ένα εστιατόριο στη Γαλλία και είχε όλες τις ευκαιρίες μπροστά του, αν θα παρατούσε την Κύπρο οριστικά. Και μου απαντάει, έχω δουλέψει πολλά χρόνια εξωτερικό και έχω χορτάσει. Την Κύπρο τώρα την αγαπώ και είναι κομμάτι μου. Γιατί δεν έκαμε τίποτε Κυπριακό να φάμε καλό αφού είναι κομμάτι σου η Κύπρος. Α, κοτσούι. Λοιπόν, εγώ σας καληνυχτίζω. Θα τα πούμε αύριο. Αυτό κι αν ήταν δείπνο. Ο Κωνσταντίνος δικαίωσε τη φήμη του ως σεφ και δάσκαλου μαγειρικής και έφτιαξε ένα άψογο πεντανόστιμο και διαφορετικό μενού προσεγμένο μέχρι την τελευταία του λεπτομέρεια. Η Έλλη ένιωσε σαν πραγματική βασίλισσα που έκλεισε για τον εαυτό της τον καλύτερο σεφ του κόσμου. Και τουλάχιστον για σήμερα ο Κωνσταντίνος ήταν ο σεφ της καρδιάς της. Χωρίς καμία αμφιβολία. Καλό σας βράδυ!